Βιογραφικό σημείωμα. Τρύπωσε θυμωμένος στη γωνιά του της ημέρας ο κάνατος. Να έχεις επί ώρες εκθέσει ψυχή και σώμα στη δημοσιότητα, να έχεις διαφημίσει το πνεύμα σου, πλην με ελεγχόμενη προθυμία για κάθε πιθανό συμβιβασμό, και να πετάς απλώς τα παπούτσια σου προτού χωθείς στην πολυθρόνα. Μια παλάμη σαρώνει τον αέρα με τον κόλαφο ενός πονοκέφαλου. Τρέχουν με τα ποτάκια τους στον τοίχο τα τρένα με τις μερικοφολιές. Δεν θα σε πάρουν, τι μεγάλος που είσαι, πλατής και θλιβερός σαν πεταλούδα, με μαύρα φτερωτά επιφωνήματα. Είσαι ένα στόμα που βυζένει το δάχτυλο, ένα κακό μωρό κουλωμένο. Ποιος να σε θέλει μες στο χιόνι, εκτός από το σουρωτήριο που κάθεσαι και από που τρέχουν και λεκιάζουν το χαλί τα εξαιρετικά σου προσόντα.